Λοιπόν, σήμερα θα φτιάξουμε μία μπύρα τύπου Pale Ale, γεμάτη σώμα, γεύσεις και φρουτώδια αρώματα, που είναι τόσο όμορφη και για φαΐ, αλλά και για ποτό. Πάμε να δείξουμε καταρχήν τι εξοπλισμό χρειαζόμαστε. Πάμε. Λοιπόν, για τον εξοπλισμό μας θα χρειαστούμε ένα ψυγιάκι, αυτά τα απλά του κάμπινγκ που έχουμε, το οποίο το έχουμε μετατρέψει. Του έχουμε προσθέσει ένα βρυσάκι που θα μας χρειαστεί για να πάρουμε το υγρό και του έχουμε προσαρμόσει επάνω στο βρυσάκι ένα κομμάτι σωλήνα. Είναι αυτός που χρησιμοποιούμε, που συνδέεται το καζανάκι με την τουαλέτα. Είναι το λεγόμενο mashing tune. Το πώς θα το φτιάξετε μπορείτε να δείτε πολλά σχετικά βίντεο στο YouTube. Από εκεί και πέρα θα χρειαστούμε την κατσαρόλα μας, στην οποία θα γίνει ο βρασμός που θα πέσουν και οι λυκίσκοι μέσα. Η συγκεκριμένη είναι 29 λίτρα. Για να φτιάξουμε μια μπύρα γύρω στα 23 λίτρα μας είναι αρκετή. Θα χρειαστούμε ζυγαριά οπωσδήποτε για να μετρήσουμε και την ποσότητα του κρυθαριού και σιταριού στη συγκεκριμένη περίπτωση που θα πέσει μέσα, όπως και τους λυκίσκους, το πυκνόμετρο για να δούμε την αρχική πυκνότητα του γλεύκους, δηλαδή αυτόν που θα βάλουμε να γίνει η ζύμωση. Θα χρειαστούμε ιόδιο. Αυτό είναι για να δούμε στην τελική αν έχουμε πάρει από το μούλιασμα του κρυθαριού, το λεγόμενο massing, όλα τα σάχαρα που μπορεί να βγάλει το κρυθάρι που έχουμε ρίξει μέσα. Ένα ψηφιακό θερμόμετρο, καλά και τα αναλογικά, αλλά με το ψηφιακό έχουμε καλύτερη απόδοση. Το σωληνάκι που θα ρίξουμε μέσα ποσότητα του γλεύκους για να δούμε την αρχική πυκνότητα, για να ξέρουμε και πόσα σάχαρα έχουμε πάρει. Θα χρειαστούμε επίσης ένα κομμάτι χαλκοσωλήνα, είναι το λεγόμενο chiller, το οποίο αυτό 1 τέταρτο πριν το τέλος του βρασμού θα μπει μέσα στην κατσαρόλα για να ψήξουμε σχετικά απότομα από τους 100 βαθμούς Κελσίου που βρίσκεται, να το ρίξουμε στους 23 με 25 βαθμούς. Αυτό βοηθάει ώστε τα ειζήματα να βαρύνουν απότομα και να κάτσουν στον πάτο. Λοιπόν, σίγουρα θα χρειαστούμε το στάνταρ εξοπλισμό για να γίνει η ζύμωσή μας και πάμε να δούμε και τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε. Λοιπόν, τα υλικά που θα χρειαστούμε για να φτιάξουμε την μπύρα μας είναι: ως βάση θα χρησιμοποιήσουμε 5 κιλά Vinish Pilsner, μισό κιλό από τη wheat, το σιτάρι μας, θα δώσει ωραίο αποτέλεσμα, και 250 γραμμάρια άρωμα. Οι λυκίσκοι που θα χρησιμοποιήσουμε θα είναι 20 γραμμάρια Cascade για 60 λεπτά βρασμού, 20 γραμμάρια Magnum για 15 λεπτά βρασμού, 15 γραμμάρια East Kent Goldings για 10 λεπτά βρασμού και 10 γραμμάρια Fuggles για 5 λεπτά βρασμού. Η μαγιά που θα χρησιμοποιήσουμε θα είναι της Safbrew ES33. Αυτά, να ευχαριστήσουμε την Κέλλη που μας έδειξε. Καλή σας επιτυχία. Λοιπόν, τη στικούδη μου θέλατε, γατάκια. Λοιπόν, όποιος πίνει ακόμα από την ακατανόμαστη, να πάρει αυτό το πράγμα, το νεροζούμι που του πουλάνε για μπύρα και σε άλλη παραλία. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, έχουμε ζεστάνει νερό, συγκεκριμένα 22,5 λίτρα νερού που το έχουμε φτάσει σε μια θερμοκρασία 69,5 βαθμών Κελσίου, με σκοπό, πέφτοντας μέσα το κρυθάρι, να μας πέσει γύρω στους 64,5 βαθμούς Κελσίου που θα γίνει το μούλιασμα, το massing που λέμε. Αυτή η διαδικασία θα κρατήσει περίπου μία ώρα, ώστε να μπουν όλα τα σάχαρα. Τώρα, αν έχουμε πάλι όλα τα σάχαρα, θα το δούμε βάσει του ιωδίου πώς ακριβώς γίνεται. Αυτό που πρέπει να κάνουμε τώρα είναι να ρίξουμε το κρυθάρι, τη βίνη μας δηλαδή, μέσα στο ζεστό νερό και να το αφήσουμε μία ώρα να ηρεμήσει. Τη βίνη τη ρίχνουμε λίγη-λίγη, ανακατεύουμε για να
μην μας σβολιάσει, για να είναι πιο απλή η διαδικασία μέσα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Και ρίχνουμε τη δίνη μας, δεν ξέρω αν φαίνεται, ταυτόχρονα ανακατεύουμε να πέσει όλη μέσα η δίνη. Και ενώ λίγης αφού τη ρίξουμε όλοι, σκεπάζουμε. Τώρα αν θέλετε να το έχετε τυλιγμένο με μια κουβέρτα ώστε να σας διατηρεί τη θερμοκρασία πιο καλά, μια χαρά. Από εκεί και πέρα, αν θέλετε πάνω στη μισή ώρα, πάρτε μια μέτρηση και αν έχει πέσει πάνω από 1 βαθμό Κελσίου, έχει διαφορά, μπορείτε να συμπληρώσετε ζεστό νερό, καυτό, μισό λίτρο περίπου, για να έρθει πάλι η θερμοκρασία στα επίπεδα που θέλουμε. Αυτά λοιπόν και συνεχίζουμε μετά. Λοιπόν, πέρασε μια ώρα που μούλιασε το κρυθάρι μέσα στο ζεστό νερό και τώρα αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να πάρουμε σε ένα δοχείο, σε μια κατσαρόλα, να διάσουμε 2 με 3 λίτρα από το ζουμί που βγαίνει, δεν ξέρω αν μπορείτε να το βλέπετε, το οποίο αυτό ζουμί είναι μετά το μούλιασμα που έχει γίνει. Σκοπός μας τώρα είναι να δούμε αν μέσα σε αυτή τη μία ώρα πήραμε όλα τα σάχαρα που μπορεί να βγάλει το κρυθάρι ή όχι. Λοιπόν, αυτό το ξαναρίχνουμε μέσα. Θα ανακατέψουμε ελαφρά. Και στη συνέχεια θα πάρουμε με ένα καλαμάκι, το βουτήξουμε μέσα, το ταρπώσουμε από πάνω, μια μικρή ποσότητα από το γλεύκος μας. Στη συνέχεια θα ρίξουμε 2-3 σταγόνες δίπλα ιόδιο, καθαρό ιόδιο, όχι μπεταντίν, το οποίο το βλέπετε έχει το χρώμα κανονικά του ιωδίου, το καφέ σκούρο, και θα ανακατέψουμε. Όπως βλέπετε δεν αλλάζει χρώμα, δεν ξέρω κατά πόσο μπορεί να φανεί στην κάμερα αυτό, που σημαίνει ότι ό,τι ζάχαρα ήταν να βγάλει το κρυθάρι, τα έχει βγάλει. Εάν μας γινόταν μοβ, βαθύ μοβ ή μαύρο, σημαίνει ότι υπάρχει άμυλο μέσα, άμυλο το οποίο δεν έχει διασπαστεί σε ζάχαρα, οπότε καλό θα ήταν να το αφήσουμε 10-15 λεπτά ακόμα να μουλιάσει, να συνεχίσει να μουλιάζει το κρυθάρι. Και προχωράμε στην επόμενη κίνηση. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να συλλέξουμε το υγρό που έχει βγει μετά από το μούλιασμα του κρυθαριού σε ένα καθαρό κουβά, δοχείο, ό,τι θέλετε. Το νερό που θα συλλέξουμε, αυτό το βρασμένο κρυθάρι που θα συλλέξουμε, το υγρό από το βρασμένο κρυθάρι που θα συλλέξουμε, σίγουρα δεν θα είναι τα 22,5 λίτρα που ρίξαμε για αρχή ως νερό. Θα είναι κάτι της λιγότερο λόγω της απορρόφησης του κρυθαριού μέσα σε νερό και κάποιες απώλειες που μπορεί να έχουμε από το ίδιο το δοχείο, το ψυγιάκι. Λοιπόν, αφού τελειώσουμε και πάρουμε όσο υγρό μπορούμε να μαζέψουμε, θα έρθει η ώρα να ξεπλύνουμε το κρυθάρι που έχει μείνει μέσα με τα τυχόν ζάχαρα που έχουν κολλήσει
γιατί αυτά χρειαζόμαστε, αυτά θα φάει η μαγιά για να γίνει η ζύμωση. Συνεχίζουμε λοιπόν μετά. Λοιπόν, αφού πήραμε όλο το υγρό που υπήρχε μέσα από το μάσινγκ, ήρθε η ώρα να συλλέξουμε και τα υπόλοιπα σάκαρα που έχουν μείνει μέσα, κολλημένα πάνω στο κρυθάρι και στα τυχώματα από το ψυγιάκι. Έχουμε βράσει άλλα 11,5 λίτρα νερό και 22,5 στην αρχή, 24, για να μας μείνουν 23 λίτρα μπύρα στο τέλος. Όπως είπα, έχουμε βράσει άλλα 11,5 λίτρα νερό, καυτό νερό, το οποίο με ένα βραστήρα, όπως θέλετε, θα το ρίχνουμε επάνω στο κρυθάρι που έχει μείνει, χωρίς υγρό πλέον, ώστε να και ανοιχτεί την βρυσούλα, ώστε να συλλέγουμε και ταυτόχρονα ό,τι ρίχνουμε μέσα, το οποίο θα μας ξεκλίνει το κρυθάρι. Λοιπόν, όσο πιο σιγά μπορούμε, σε όλη την επιφάνεια, η κίνηση αυτή επαναλαμβάνεται μέχρι να και τα 11,5 λίτρα νερό, τα οποία όλα μετά μαζί θα βρεθούν στην κατσαρόλα που θα δώσουμε φωτιά για να αρχίσει ο βρασμός. Αυτά και συνεχίζουμε. Όπως βλέπετε, έτοιμο για δράση. Λοιπόν, καλό σωρό ριγκάχερ, αλλά πίσω στην πύρα μας. Όπως βλέπετε, έχουμε μεταγγίσει το υγρό όλο και το έχουμε δώσει για βρασμό. Εδώ αυτή τη στιγμή έχουμε περίπου γύρω στα 28 λίτρα που συλλέξαμε από όλο το νερό, τα 34 λίτρα που ξεκινήσαμε, και το έχουμε βάλει να βράζει. Βέβαια η κατσαρόλα μας είναι λίγο οριακή, θα αρχίσει μετά αυτό να φουσκώνει, αλλά θα το μαζεύουμε σιγά σιγά ώστε να μην μας ξεχυλήσει. Με το που βράσει θα ρίξουμε τον πρώτο μας λυκίσκο, ο οποίος είναι ο Cascade, τα 20 γραμμάρια που είπαμε, και ενδιάμεσα και κατά την πορεία του βρασμού θα ρίχνουμε τους υπόλοιπους λυκίσκους. Θα βουλιάξουμε μέσα το chiller, το οποίο όταν τελειώσει ο βρασμός και σβήσουμε την κατσαρόλα μας, θα το αφήσουμε να περάσει νερό από μέσα ώστε να μας το παγώσει γρήγορα και έπεται συνέχεια. Από αυτά τα 28 λίτρα περίπου που έχει αυτή τη στιγμή η κατσαρόλα μέσα, λόγω ότι η συγκεκριμένη κατσαρόλα έχει μεγάλο στόμιο, έχει μεγάλη εξάτμιση, θα χάσουμε δηλαδή πολύ υγρό νερό ουσιαστικά, στο τέλος θα μας μείνουν γύρω στα 23 λίτρα, τα οποία θα τα βάλουμε για ζύμωση. Αυτά και επανερχόμαστε. Λοιπόν, αυτή είναι η μπυρίτσα που φτιάχνουμε τώρα. Να δούμε και τι γίνεται. Λοιπόν, σερβίρουμε. Ξανθιά. Ωραία. Πλούσιο αφρό. Και στην υγεία σας. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε. Λοιπόν, φτάσαμε σε σημείο βρασμού. Χοχλάζει μέσα το υγρό και ήρθε η ώρα για τον πρώτο λυκίσκο, ο οποίος είναι ο Cascade. 20 γραμμάρια Cascade μέσα. Όπως βλέπετε, όπως μπορείτε να δείτε, τον έχω ρίξει μέσα σε ένα ειδικό σακουλάκι που έχω φτιάξει από ύφασμα βουάλ, και αυτό για να ελαττωθούν τα ειζήματα στο τέλος που θα πάρουμε. Σε 3 τέταρτα επανερχόμαστε με το δεύτερο λυκίσκο και το chiller που θα βάλουμε μέσα. Αυτά για τώρα.
Λοιπόν, 1/4 πριν από το τέλος του βρασμού, θα βάλουμε μέσα το chiller, το οποίο θα μας παγώσει την μπύρα, το γλεύκος αργότερα, και ρίχνουμε το δεύτερο λυκίσκο, ο οποίος είναι ο Magnum, τα 20 γραμμάρια. Λοιπόν, στα 10 λεπτά θα ρίξουμε τον East Kent Goldings, στα 5 λεπτά θα ρίξουμε τον Fuglus, τα 15 και τα 10 γραμμάρια που είπαμε αντίστοιχα, και σε 1/4 θα έχει τελειώσει ο βρασμός, θα το σβήσουμε, θα διοχετεύσουμε κρύο νερό από την είσοδο, θα περνάει μέσα από το chiller, από την άλλη πλευρά θα βγαίνει καυτό, θα μας παγώσει περίπου μέσα σε 20-25 λεπτά, θα μας έχει φέρει σε μια θερμοκρασία 23 με 25 βαθμούς Κελσίου, που είναι μια χαρά για να μπορέσουμε να το ρίξουμε στο κουβά, να προσθέσουμε τη μαγιά και να συνεχιστεί η ζύμωση. Αυτά για τώρα, ευχαριστώ. Λοιπόν, έχουν πέσει και οι τελευταίοι λυκίσκοι μέσα, έχουμε συμπληρώσει μια ώρα βρασμού και είναι ώρα να κλείσουμε την εστία θέρμανσης, να σταματήσει να βράζει και να ανοίξουμε το νερό το οποίο θα περάσει μέσα από το chiller, το σωλήνα, από κάπου πρέπει να βγει βέβαια κιόλας, ώστε να μας παγώσει, να μας κρυώσει σχετικά γρήγορα το γλεύκος. Λοιπόν, ξεκινήσουμε να ανοίξουμε το νερό σιγά σιγά στην αρχή, μέχρι να αρχίσει να τρέχει. Μπορείτε να το δείτε ότι αρχίζει και περνάει το νερό, φαίνεται νομίζω. Αυτή τη στιγμή το νερό που περνάει, που βγαίνει, από εδώ μπαίνει το νερό, από την άλλη μεριά βγαίνει και βγαίνει καυτό, όπως ίσως θα μπορέσετε να δείτε εδώ πέρα τους αχνούς. Λοιπόν, σε κανένα 20 λεπτό με 25 λεπτά θα μας το έχει φέρει σε μια θερμοκρασία γύρω στους 23 με 25 βαθμούς, που είναι μια χαρά θερμοκρασία. Όπως βλέπετε έχει σταματήσει να κοχλάζει, έχουν αρχίσει και κάθονται και τα ειζήματα, και εκεί πλέον έχουμε την άλλη διαδικασία, να το μεταγγίσουμε στο κουβά που θα γίνει η ζύμωση, με μια μικρή τεχνική για να αποφύγουμε τα πολλά ειζήματα. Τα λέμε σε λίγο. Λοιπόν, έχοντας ψήξει το γλεύκος σε μια θερμοκρασία γύρω στους 25-26 βαθμούς, αφαιρούμε το chiller, έχουμε αφαιρέσει και τους λυκίσκους, και τώρα για να μπορέσουμε να πάρουμε το ζουμί χωρίς ειζήματα, χωρίς πολλά ειζήματα, είναι μια τεχνική που εφαρμόζουν και οι μεγάλες ηθοποιίες. Ανακατεύουμε δημιουργώντας δίνη μέσα στο γλεύκος, όσο πιο δυνατή γίνεται, χωρίς βέβαια να τα ρίξουμε απ' έξω. Δημιουργούμε μια δίνη, και ο νόμος της φυσικής λέει ότι βάσει της φυγόκεντρου δυνάμεως αυτά στο τέλος όλα θα κάτσουν κάτω και στο κέντρο. Λοιπόν, περιττό να πω ότι ό,τι έρχεται σε επαφή με το γλεύκος πρέπει να είναι αποστηρωμένο. Από την κουτάλα, τα σκεύη, όλο τον εξοπλισμό. Λοιπόν, αυτό τώρα θα το αφήσουμε να ηρεμήσει κανένα 10 λεπτό, τέταρτο, συγγνώμη. Και μετά θα το κάνουμε μετάγγιση στον κάδο που θα ζυμωθεί. Εν τω μεταξύ εμείς μπορούμε να ενυδατώσουμε τη μαγιά, το οποίο θα σας δείξω σε λίγο. Ευχαριστώ. Λοιπόν, η ενυδάτωση της μαγιάς δεν είναι κάτι το απαραίτητο, αλλά βοηθάει πολύ στο να ξεκινήσει πιο γρήγορα η ζύμωση και να γίνει πιο έντονη. Αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι σε ένα καθαρό, αποστηρωμένο βέβαια ποτήρι με νερό, που έχουμε βάλει με λίγο νερό, γύρω στους 26 με 27 βαθμούς Κελσίου. Θα το νιώθουμε καλά όταν πέφτει πάνω στο χέρι μας. Θα ρίξουμε
τη μαγιά. Λοιπόν, θα το σκεπάσουμε με λίγο σελοφάν. Θα το κλείσουμε όσο πιο καλά μπορούμε. Και θα το αφήσουμε τουλάχιστον για 1/4 με 20 λεπτά ήρεμο. Μετά θα μπορούμε με απαλές κυκλικές κινήσεις να το κάνουμε ένα μείγμα, το οποίο θα είναι σαν ένας βούρκος, ουσιαστικά θα σας φαίνεται σαν ένας βούρκος. Αλλά για 1/4 με 20 λεπτά μένει ήρεμη η μαγιά να μπορέσει να ενυδατωθεί. Αυτά, και συνεχίζουμε με το αποτέλεσμα που θα δείτε μετά, πόσο καθαρή θα βγαίνει η μπύρα πέφτοντας μέσα στο κουβά της ζύμωσης. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, αρχίζουμε και αδειάζουμε τώρα το γλεύκος μέσα στον κάδο που θα γίνει η ζύμωση. Αν μπορείτε να δείτε, δεν είναι πολύ κοντά. Πέρα σχετικά πόσο καθαρό βγαίνει. Αυτή τη στιγμή θα πάρουμε και δείγμα για να μπορέσουμε να μετρήσουμε την αρχική πυκνότητα του γλεύκους. Γεμίζουμε αφήνοντας 3 δάχτυλα από πάνω περίπου, ώστε μπαίνοντας το πυκνόμετρο μέσα, εδώ είμαστε. Μια χαρά. Λοιπόν, αυτό είναι το γλεύκος και ρίχνουμε μέσα το πυκνόμετρο, το οποίο θα μας δείξει την αρχική πυκνότητα. Να δούμε πόσο έχουμε πάρει. Λοιπόν, εδώ είμαστε 1050, 1054, 1056. Λοιπόν, 1056 σημαίνει περίπου στο 5,6% αλκοόλ. Λογικά αυτό θα σταματήσει η ζύμωση όταν τελειώσει γύρω στο 1013 με 1014. Είναι σημαντικό η ροή του γλεύκους που πέφτει μέσα να είναι αρκετά χαμηλή, ώστε να μην ανακατεύονται τα ειζήματα που υπάρχουν μέσα στην κατσαρόλα. Λοιπόν, στο τέλος θα σας δείξω και πώς μένει μέσα στην κατσαρόλα τα ειζήματα και επανερχόμαστε σε λίγο. Λοιπόν, όπως βλέπετε, κοντεύει να τελειώσει, να μεταγγιστεί όλο το υγρό. Βλέπετε τα ειζήματα που έχουν μείνει στο κέντρο. Λοιπόν, αυτό είναι το βρυσάκι, είναι, να το δείτε από εδώ. Το μεγαλύτερο μέρος των ειζημάτων με αυτή την τεχνική του steering, δηλαδή του γύρω-γύρω, έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Λοιπόν, η μαγιά μας καλά ενυδατώνεται. Όπως βλέπετε, η περισσότερη έχει φύγει, έχει πάει κάτω στον πάτο. Τώρα, το μόνο που μένει είναι, τρέχει μέσα το υγρό, το μόνο που μένει είναι, αφού έχει ενυδατωθεί και η μαγιά, τη ρίχνουμε μέσα στο γκάδο ζύμωσης, σφραγίζουμε ερμητικά, βάζουμε στην τρύπα μία αεροπαγίδα, αποστηρωμένη πάντα, και αρχίζουμε την οξυγόνωση του γλεύκους. Η οξυγόνωση γίνεται με διάφορους τρόπους. Αυτό που χρησιμοποιώ εγώ και είναι ο πιο απλός, βάζω κάτω τον κουβά και τον ανακατεύω να κάνει κυματισμούς μέσα για 2-3 λεπτά, να δημιουργήσει οξυγόνο. Όπως το κύμα στη θάλασσα δημιουργεί το οξυγόνο, έτσι και εδώ. Το οξυγόνο είναι πολύ σημαντικό για τη μαγιά, ειδικά στο ξεκίνημά της. Λοιπόν, σχεδόν τελειώνουμε. Όπως βλέπετε, δεν προχωράνε οι ειζήματα προς την έξοδο, προς το βρυσάκι. Έχουν παραμείνει όλα στο κέντρο.
Λοιπόν, αυτά και καλή σας επιτυχία.